Μετά από πολλές πράξεις, μαθηματικά και φυσική, ανακαλύψαμε το κολλητήρι χεριού 3000. Πάμε να δούμε τι λέει ο δημιουργός για αυτήν την ανακάλυψη. Αυτό το πράγμα είναι σχεδιασμένο από... Ξέρετε, όταν βάζετε... Αυτό το πράγμα είναι μαγικό. Τώρα ας δούμε ένα πελάτη που έχει χρησιμοποιήσει αυτό το αντικείμενο. Από τότε που το πήρα, έχω περάσει 12 χρόνια προσπαθώντας να το βγάλω. Χρησιμεύει παντού. Κόλλησε τα δάχτυλά σου. Μην κολλήσεις τα δάχτυλά σου. Άτωσε το δάχτυλό σου με το μάγουλό σου. Οι πιθανότητες είναι ατελείωτες. Επίσης, αν το πάρετε, παίρνετε δώρο ένα στυλό χωρίς μελάνι. Λέστε τώρα και αποκτήστε το κι εσείς μόνο με 24,99 ευρώ.